Γεια σας. Θα δούμε λίγο σήμερα πώς δουλεύει το νέο μου εργαλείο, το οποίο είναι ένα προγραμματιζόμενο πριόνι για ξύλα. Όπως βλέπουμε, την κατασκευή έχει γίνει με διάφορα υλικά από δορυφορικές κεραίες, από παλιά φωτοτυπικά. Ένα μοτέρ πολύ ισχυρό από παλιό πλυντήριο, το οποίο θα μας κάνει τη δουλειά μας και αρκετή δουλειά. Ας δούμε λίγο πώς δουλεύει. Το πληκτρολόγιο είναι από ένα παλιό φωτοτυπικό Konica 550. Ας το ανοίξουμε. Όπως βλέπουμε, όταν ανοίγει, το ύψος είναι προρυθμισμένο στους 5 πόντους και οι μοίρες στις 90. Είναι λίγο πολύ το πιο κοινό που θα κόβουμε. Μπορούμε να ρυθμίσουμε από το πλήκτρο αυτό το ύψος μεταξύ 0 και 8 πόντων, όπως βλέπουμε και μέσα από το πληκτρολόγιο και από τον encoder. Ας το βάλουμε στους 6,5 πόντους. Και από το πλήκτρο αυτό θα ρυθμίσουμε τις μοίρες. Οι 90 μοίρες μπορούν να γίνουν εύκολα 45 που είναι το minimum και 90. Λοιπόν, ας το βάλουμε στις 45 μοίρες. Μόλις πατήσουμε το πλήκτρο set θα ακολουθήσει μια διαδικασία ρύθμισης πρώτα του ύψους, το οποίο θα πρέπει να φτάσει, ας το ρυθμίσουμε σωστά, στους 6,5 πόντους, και δεύτερο τις μοίρες στις 45. Λοιπόν, ας πατήσουμε το πλήκτρο set, ας στήσουμε την κάμερα λίγο. Λοιπόν, πατάμε το πλήκτρο set. Θα δούμε ότι θα ρυθμιστεί πρώτα το ύψος και μετέπειτα θα ρυθμιστεί οι μοίρες. Όταν πατάμε το πλήκτρο set, κλειδώνουν οι ρυθμίσεις, δεν μπορούμε να τις αλλάξουμε μετά. Πρέπει να πατήσουμε το cancel για να τις ξαναρυθμίσουμε. Όπως βλέπουμε, ο μηχανισμός σηκώνεται σιγά σιγά μέχρι να φτάσει στις 6,5 μοίρες, σε 6,5 πόντους. Okay. Και ακολουθεί η ρύθμιση των μοιρών. Όπως βλέπουμε, ο μηχανισμός κινείται ολόκληρος. Στην οθόνη του πληκτρολογίου φαίνεται το weight adjust. Βλέπουμε το μηχανισμό να κινείται. Περιμένουμε να φτάσει στις σωστές μοίρες. Μόλις τελειώσει η ρύθμιση των μοιρών, θα μπορέσουμε να πατήσουμε το κουμπάκι επάνω στο πληκτρολόγιο το start για να ξεκινήσει το πριόνι. Όπως βλέπουμε, το πριόνι κινείται. Πατώντας το stop, σταματάει η λειτουργία του. Ας επαναφέρουμε το πριόνι στην αρχική ρύθμιση. Θα βάλουμε πρώτα τις 90 μοίρες και δεύτερον ας κατεβάσουμε το πριόνι στους 3 πόντους. Η διαδικασία είναι αντίστροφη πλέον. Ρυθμίζει πρώτα τις μοίρες και μετά το ύψος. Όπως βλέπουμε, στο τερματικό διακόπτη θα σταματήσει το τέτοιο, άσχετα αν μέτρησε 90 ή όχι, θα κάνει και ένα calibration για να μηδενίσει τον μετρητή.
και το φρένο που είναι από κάτω σφινώνει το μηχανισμό ώστε να μην κινείται. Περιμένουμε. Κατεβάζουμε και το πριόνι στους 3 πόντους. Και αν θέλουμε να ξανακόψουμε, πατάμε το start και ακόμη.